ανακοίνωση για το κανάλι μου. Έρχονται καινούρια παιχνίδια. Τι παιχνίδια? Θα έρθει Battlefield 4, όχι το Hardline, το 4, και το Call of Duty 4, Modern Warfare, όχι το Modern Warfare 4, Call of Duty 4. Ξέρω είναι παλιό παιχνιδάκι, όμως συνεχίζει να τα σπάει το παιχνίδι και έχει ακόμα πολλούς που το παίζουν και είναι καταπληκτικό. What the fuck, ακόμα δεν βγήκα. Εντάξει, πέθανε. Αυτός είναι ο άδικος θάνατός μου. Αυτό έχεις να πεις, ηλίθεια σκελετών? Σκότωσα. Ωραία. Τι ενθουσιασμός. What the fuck. Οκ. Θα έρθουν καινούργια πράγματα στη σειρά. Ελπίζω να σας αρέσουν, γιατί είναι Call of Duty. Θα παίζουμε και με φίλους, όχι με τον troll gamer, γιατί δεν θέλει να παίζει Call of Duty. Δεν είναι για την ηλικία του, έτσι λέει. Δεν βγει. Αυτό ήθελα να πω, τίποτα σημαντικό. Την άλλη εβδομάδα παίζει να έχει αυτά τα παιχνίδια και δεν ξέρω για να αρχίσω πρώτο. Πρώτα θα έχει το μαδαφάκα. Πρώτα θα έχει το Modern Warfare του 4, γιατί αυτό θα πάρω. Και μετά το Battlefield. Το Battlefield θα μου το κάνει τώρα μάλλον ένας φίλος, αλλά αφήστε το. Αυτό θέλω να πω. Γράψτε μου άμα θέλετε να πάρω άλλα παιχνίδια Call of Duty για να παίξουμε μαζί. Και μόνο αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε.